Είναι η εκπομπή «Ο κύκλος που κλείνει». Μια παραγωγή της οικολογικής ομάδας Ροδόπης. Την εκπομπή επιμελούνται και παρουσιάζουν μέλη της ομάδας. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Εδώ λοιπόν και σήμερα, πιστοί στο ραντεβού μας, ελπίζω να μην το έχετε ξεχάσει κι εσείς. Είμαι ο Σωκράτης Γρηγορόπουλος από την οικολογική ομάδα Ροδόπης και στον ήχο είναι η Όλγα Ιωαννίδου από το ράδιο Παρατηρητής. Ελπίζουμε λοιπόν για μία ώρα να σας πούμε κάποια πράγματα που δεν είναι εύκολο να τα συναντήσετε ούτε στον έντυπο τύπο, ούτε στα μέσα ενημέρωσης, τηλεόραση και ραδιόφωνο κλπ. Και όπως συνηθίζουμε κάθε φορά θα ξεκινήσουμε με κάποια ντοκουμέντα από πριν 30 χρόνια για να έχουμε μια ιδέα του τι συζητιόταν πριν 30 χρόνια και να κρίνετε εσείς μόνοι σας αν έχουμε κάνει βήματα, αν έχουμε αλλάξει κάτι ή όχι. Θα θυμάστε σε κάποια από τις προηγούμενες εκπομπές μας είχαμε μιλήσει για τις πυρηνικές δοκιμές που έκανε τότε, εκείνη την εποχή, στα τέλη του 1995, η Γαλλία, και είχαμε μιλήσει για την πέμπτη πυρηνική δοκιμή που έκανε. Σήμερα λοιπόν θα δούμε τι έλεγαν τότε τα δημοσιεύματα για την έκτη και τελευταία πυρηνική δοκιμή της Γαλλίας. Έχω λοιπόν μπροστά μου ένα απόσπασμα από την εφημερίδα Ελευθεροτυπία του Ιανουαρίου του 1996, το οποίο δημοσίευμα αναφερόταν ακριβώς σε αυτή την έκτη και τελευταία πυρηνική δοκιμή και έλεγε: εντός των επομένων ημερών θα γίνει η έκτη και τελευταία πυρηνική δοκιμή της Γαλλίας, καθώς το Παρίσι βιάζεται να τελειώσει με μια ιστορία που το έχει φέρει σε δύσκολη θέση. Βέβαια σε δύσκολη θέση αυτοί συνεχίζανε το χαβά τους, έτσι, δεν σταματήσανε. Αυτή ήταν μια πρόβλεψη που έκανε ο Υπουργός Εξωτερικών της Αυστραλίας κατά την έναρξη της συνεδρίασης της Επιτροπής της Καμπέρα για την κατάργηση των πυρηνικών όπλων. Όλες οι ενδείξεις που έρχονται από τη γαλλική κυβέρνηση είναι ότι η αμηχανία τους είναι τέτοια και η επιθυμία τους να ξεμπερδεύουν με τις δοκιμές είναι πλέον τόσο μεγάλη ως αποτέλεσμα της διεθνούς πίεσης, ώστε η τελευταία δοκιμή να γίνει νωρίτερα από ό,τι είχε προγραμματιστεί. Στη Γενέβη την ίδια στιγμή η Ινδία, μία από τις χώρες που φέρεται να διαθέτει πυρηνικά όπλα, ζήτησε χθες, αναφερόμαστε στο 1996 θυμίζω, οποιαδήποτε απαγόρευση των πυρηνικών δοκιμών να συνδεθεί με την πλήρη κατάργησή τους. Με τον τρόπο αυτό η Ινδία έρχεται σε αντίθεση με τις προσπάθειες της διάσκεψης για τον αφοπλισμό, στην οποία συμμετέχουν 38 κράτη και προσπαθούν να πετύχουν μια συνθήκη απαγόρευσης των πυρηνικών όπλων μέσα στον ίδιο χρόνο, δηλαδή στο 1996. Η διάσκεψη της Καμπέρα γίνεται υπό την αιγίδα της Αυστραλιανής κυβέρνησης με στόχο τη διαμόρφωση μιας στρατηγικής για την απαλλαγή του κόσμου από τα πυρηνικά όπλα και με τη συμμετοχή επιστημόνων, πολιτικών και εμπειρογνωμόνων από ολόκληρο τον κόσμο. Ανάμεσά τους βρίσκεται και ο βραβευμένος με Νόμπελ Ειρήνης του 1995 καθηγητής Τζόζεφ Ρότμπλαντ, καθώς και ο Αυστραλός Σερ Ρόμπερτ Όλιφαντ. Και οι δύο είχαν συμμετάσχει πριν από 50 χρόνια στο πρόγραμμα Μανχάταν, που αναφερόταν στην κατασκευή της πρώτης ατομικής βόμβας. Ο Ρότμπλαντ αφιέρωσε τα υπόλοιπα 440 χρόνια της ζωής του στον αγώνα κατά των πυρηνικών όπλων. Παρόμοια πορεία ακολούθησε και ο Όλιφαντ. Αυτό ήταν το δημοσίευμα από τον Ιανουάριο του 1996 για τα πυρηνικά. Και όπως ξέρετε πολύ καλά, τίποτε δεν άλλαξε μέχρι σήμερα και οι κρυφές δοκιμές γίνανε και φτάσαμε τώρα και σημερινή εποχή να είμαστε στο παραένα και μην μπούμε και λιγότερο να γίνει χρήση πυρηνικών όπλων με τις ψεύτικες, αληθινές, δεν ξέρει κανείς, απειλές και διατυπώσεις που κάνει και η Ρωσία και άλλα κράτη που είναι πυρηνικές δυνάμεις, και ο Τραμπ, ο οποίος έφυγε από τη συνθήκη αυτή που υπογράφηκε τα μεταγενέστερα χρόνια και κανείς δεν ξέρει ποιο θα είναι το επόμενο. Και βέβαια πέραν των πυρηνικών δοκιμών
το έχουμε ξαναπεί, φτάσαμε και στο σημείο, επειδή το πυρηνικό λόμπι είναι ένα πολύ δυνατό λόμπι, φτάσαμε στο σημείο λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση να προσπαθεί να εντάξει την πυρηνική ενέργεια στις καθαρές ενέργειες. Και όπως λέγαμε και παλιότερα, έχουμε ξεχάσει όλοι τι συνέβη στο Τσερνόμπιλ με το ατύχημα του 1986, στη Φουκοσίμα, εδώ στο Κοσλοντίνι του κοντινό μας, στο Άκογιου που η Τουρκία θέλει να κάνει πυρηνικό σταθμό πάνω στο ρήγμα το σεισμικό που υπάρχει. Δεν βάλαμε μυαλό, δυστυχώς η ανθρώπινη κοινωνία θεωρεί ότι μπορεί να καταφέρει τα πάντα, τίποτα δεν μπορεί να τη σταματήσει. Βέβαια αυτά σταματάμε να τα σκεφτόμαστε όταν γίνει ένα σεισμός, μια μεγάλη πυρκαγιά, μια πλημμύρα, εκεί τότε τα ξεχνάμε. Ας ελπίζουμε όμως ότι κάποια στιγμή, μέσα έστω και από αυτές τις υφέρπουσες απειλές που υπάρχουν σήμερα, θα βάλουμε λογική και κυρίως από τον κόσμο, από την αντίδραση του κόσμου, οι ηγέτες, οι σημερινοί και οι επόμενοι θα το σκεφτούν το θέμα διαφορετικά. Συνεχίζουμε λοιπόν φίλες και φίλοι με ένα ακόμα θέμα από τον Ιανουάριο του 1996. Ο τίτλος του είναι «Λίγο χλωμό βλέπει το περιβάλλον η Ευρώπη». Θα μου πείτε ακόμη ένα δείγμα το ότι δυστυχώς η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν πάει καλά και ειδικά στα θέματα περιβάλλοντος. Εάν το έβλεπε χλωμό πριν 30 χρόνια, κάτι έπρεπε να γίνει για να γίνει καλύτερη κατάσταση. Ας δούμε όμως τότε τι λέγαν τα δημοσιεύματα. Με τον τίτλο αυτό που σας είπα, το «Λίγο χλωμό βλέπει το περιβάλλον η Ευρώπη», διαβάζουμε: «Δύσκολα τα πράγματα για το περιβάλλον στην Ευρώπη παρά τις διαβεβαιώσεις που έδωσε χθες μιλάμε για τον Ιανουάριο του 1996, σε δορυφορική συνέντευξη τύπου η αρμόδια Επίτροπος Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι οι προσπάθειες που καταβάλλονται αφήνουν καρπούς». Τώρα, τι καρπούς, εμείς δεν είδαμε τίποτε. Και το δημοσίευμα συνεχίζει. Από τα γραφεία της Αντιπροσωπείας Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα παρακολουθήσαμε από βιντεοοθόνη της Επιτροπής, την υπεύθυνη της Επιτροπής να απαντά ζωντανά μέσω δορυφορικού κυκλώματος σε ερωτήσεις δημοσιογράφων από διάφορες χώρες της Ευρώπης σχετικά με την πρόοδο του 5ου προγράμματος δράσης για το περιβάλλον. Εδώ θα το έχετε διαπιστώσει και εσείς, από προγράμματα πάμε καλά, από ουσία και από πράξη μάλλον δεν πάμε καλά. Η έκθεση, όπως προβλέπει το πρόγραμμα, εξετάζει την οικολογική περιβαλλοντική πρόοδο που έχει επιτευχθεί σε 5 βασικούς τομείς της ζωής μας: τη γεωργία, την ενέργεια, τη βιομηχανία, τις μεταφορές και τον τουρισμό. Και τώρα βέβαια πώς θα φέρνει η ζωή έτσι, και όπως είπε κάποιος, αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει ποιος το έχει πει, ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται, αλλά δυστυχώς επαναλαμβάνεται σαν φάρσα. Το 5ο τότε σχέδιο δράσης αναφερόταν και στη γεωργία, και όπως ξέρετε σήμερα τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά, και όχι μόνο με το πώς είναι ο πρωτογενής τομέας σε όλη την Ευρώπη, αλλά και με την τελευταία σύμβαση που πέρασε με τις χώρες της Λατινικής Αμερικής. Όσοι διαβάσατε κάτι και βρήκατε μια περαιτέρω πληροφορία, θα καταλάβετε ότι τα πράγματα δεν θα είναι καθόλου ρόδινα, αλλά θα τα αναλύσουμε σε κάποια από τις επόμενες εκπομπές μας. Συνεχίζουμε λοιπόν στο άρθρο αυτό που είναι από το 1996, επαναλαμβάνω, και έλεγε μόνο που τα πράγματα δεν είναι ρόδινα. Στον κλάδο της ενέργειας, για παράδειγμα, το θέμα του περιβάλλοντος, αν και θεωρείται μέρος του προβλήματος, δεν περπατάει, διότι δεν υπάρχει πραγματικό κίνητρο για τους εμπλεκόμενους ώστε να έχουμε μια πλέον μακροπρόθεσμη προσέγγιση. Αλλά και στον τομέα των μεταφορών, αν και παρουσιάζεται βελτίωση της ποιότητας των καυσίμων και της τεχνολογίας, η συνολική αύξηση της κυκλοφορίας των αυτοκινήτων και άλλων οχημάτων αποτελεί ανασταλτικό παράγοντα για την όποια πρόοδο στον έλεγχο εκπομπής καυσαερίων. Στις δημοσιογραφικές ερωτήσεις, οι απαντήσεις της Επιτρόπου της Ευρωπαϊκής Ένωσης
είχαν μια αισιοδοξία, αλλά δεν έβγαινε αυτή η αισιοδοξία και από τις διαπιστώσεις της έκθεσης. Η γεωργία και ο τουρισμός υστερούν. Και πώς να μην υστερεί ο τουρισμός, σκεφτείτε εδώ και για την Ελλάδα, αφού από βιομηχανία που έπρεπε να είναι, έχει γίνει μάλλον σαν φάμπρικα αρπαχτής, χωρίς κεντρικό σχεδιασμό και χωρίς μακροπρόθεσμα σχέδια. Πάντως η Επίτροπος ως το τέλος της συνέντευξης ήταν αισιόδοξη και ευχής έργο, έλεγε τότε το δημοσίευμα, θα είναι ο στόχος να επιτευχθεί του σχεδίου και το 5ο πρόγραμμα δράσης για το περιβάλλον να μπει σε μια τροχιά υλοποίησης και πραγματοποίησης. Συνεχίζουμε λοιπόν με τα τωρινά μας θέματα και μια και βρισκόμαστε στις αρχές του νέου έτους, συνήθως γίνονται απολογισμοί από την προηγούμενη χρονιά, τι έγινε σωστό, τι έγινε λάθος. Εμείς θα πούμε 2 λόγια για την αντιπυρική περίοδο 2025 και αναφέρουμε σε μια έκθεση που συντάχθηκε από την πυρομετεωρολογική ομάδα FLAME, το ΜΕΤΕΟ και το WWF. Σε αυτήν την έκθεση αναφέρονται, για να μην σας πω περισσότερες λεπτομέρειες, το τι θετικά είχαμε στην αντιπυρική περίοδο του 2025 και ποια αρνητικά σημεία υπήρξαν που χρειάζονται περαιτέρω βελτίωση. Συνοπτικά, ως θετικά κρίνονται τα στοιχεία που καταγράφηκαν κατά την αντιπυρική περίοδο τα εξής. Αισθητή βελτίωση στον τρόπο διερεύνησης των αιτίων πυρκαγιών με τεκμηρίωση σημαντικών περιστατικών. Η υψηλότερη αναλογία συλλήψεων προς περιστατικά της τελευταίας δεκαετίας είναι ένδειξη αποτελεσματικότητας επιβολής του νόμου. Υπήρξε σημαντική περίοδος η χρήση δορυφορικών δεδομένων για την καταγραφή των θερμών σημείων των πυρκαγιών σε πραγματικό χρόνο. Είχαμε αποτελεσματική αρχική απόκριση του δασοπυροσβεστικού μηχανισμού στην πλειονότητα των περιστατικών. Σε ημέρες με πολλαπλά περιστατικά, όπως ίσως θυμάστε κάποιοι, είχαμε τον Αύγουστο και συγκεκριμένα στις 12 Αυγούστου, ο μηχανισμός δεν κατέρευσε, αν και έφτασε στη λειτουργία του στα όρια του. Είχαμε συστηματική και αποδοτική δράση των επίγειων δυνάμεων κατά τη διάρκεια της νύχτας. Υπήρξε εκτεταμένη χρήση πεζοπόρων τμήματων και σταδιακή βελτίωση τακτικών εκπαίδευση εξοπλισμού. Είχαμε εκτεταμένη χρήση μηχανημάτων έργου για αντιπυρικές ζώνες και αναχέτηση μετώπων. Υπήρξε επίσημη κινητοποίηση εθελοντικών οργανώσεων και ένταξή τους στο σύστημα, κάτι που πραγματικά ενισχύει την επιχειρησιακή συνοχή. Υπήρξε καλύτερο συντονισμός μεταξύ πυροσβεστικής υπηρεσίας, δασικής υπηρεσίας, ΣΟΤΑ, αν και εδώ υπάρχουν κάποια μικρά θέματα που μπορούν να βελτιωθούν. Είχαμε διπλά πληρώματα στα αποσπασμένα οχήματα, διευκολύνοντας έτσι τις συνεχείς βάρδιες. Έγινε χρήση επιβραδυντικών υγρών, αν και εδώ έχουμε περιθώρια περαιτέρω μελέτης του κόστους και των περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Υπήρξαν εκτεταμένες, αν και ανεπαρκείς, προληπτικές εργασίες διαχείρισης καύσιμης ύλης και συντήρησης του οδικού δικτύου. Υπήρξε ανάδειξη του ζητήματος των ενάρξεων των πυρκαγιών από δίκτυο ηλεκτρισμού και έγινε και επικαιροποίηση του στατικού χάρτη κινδύνου πυρκαγιάς που είχε να ανανεωθεί από το 1980. Αυτά ήταν τα θετικά, αλλά επειδή το κάθε πράγμα πάντα έχει διαφορετικές πλευρές που μπορείς να δεις, αμέσως μετά το μουσικό διάλειμμα θα δούμε και τα προβληματικά σημεία που πραγματικά χρήζουν προσοχής. Συνεχίζουμε λοιπόν στο θέμα μας, που είναι η ανασκόπηση της αντιπυρικής περίοδου 2025, και τα στοιχεία που σας παρουσιάζουμε είναι μέσα από μία έκθεση που συντάχθηκε από την πυρομετεωρολογική ομάδα FLAME, το ΜΕΤΕΟ και το WWF. Είπαμε κάποια θετικά,
αλλά ας πούμε και κάποια στοιχεία που παρουσιάζονται προβληματικά θα λέγαμε και πρέπει να προσεχθούν λίγο περισσότερο στα επόμενα χρόνια. Παρατηρήθηκε αύξηση 39% στον αριθμό πυρκαγιών σε σχέση με το μέσο όρο του 2006-2024. Είχαμε μη κατάρτιση εθνικής πολιτικής μείωσης κινδύνου καταστροφών και του Εθνικού Σχεδίου Πολιτικής Προστασίας. Κάτι που υπήρχε από το άρθρο 9 του νόμου από το 2020. Υπάρχει μια συνεχιζόμενη δυσκολία διαχείρισης μεγάλων πυρκαγιών που αν και λίγες ευθύνονται για το συντριπτικό ποσοστό των καμένων εκτάσεων σε εθνικό επίπεδο. Και αυτό συμπεριλαμβάνεται στα προβληματικά σημεία που εντόπισε η έκθεση και συνεχίζουμε. Υπάρχει έλλειψη ελεύθερα διαθέσιμων δεδομένων για τα αίτια πυρκαγιών και παρά τη βελτίωση στον τρόπο διερεύνησης των περιστατικών, τα περισσότερα εξ αυτών παραμένουν άγνωστης αιτίας εντός εισαγωγικών. Ανεπαρκής ιεράρχηση σημαντικών και ευάλωτων οικοσυστημάτων, ιδίως περιοχών σε φυσική αναγέννηση ή με κίνδυνο ερημοποίησης. Επίσης, ένα σημείο που θέλει προσοχή είναι η απουσία ολοκληρωμένου οικονομικού απολογισμού με μη συστηματική καταγραφή κόστους πρόληψης, καταστολής και αποκατάστασης και έλλειψη διαδικασιών αξιολόγησης κόστους-οφέλους, καθώς και ενιαίου συστήματος συλλογής δεδομένων από όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Η απουσία επίσης επίσημης δημόσιας διαδικασίας αποκόμισης διδαγμάτων που θα επέτρεπε συνεχή βελτίωση και λογοδοσία. Αυτό βέβαια πρέπει να είναι και ίσως εκ του πονηρού, γιατί όπου ζητείται λογοδοσία εκεί δεν είναι και πολύ πρόθυμο το δημόσιο και γενικά η κρατική μηχανή να δώσει στοιχεία. Επίσης παρατηρήθηκε λυπής ενίσχυση στα νησιά κατά τη διάρκεια περιστατικών, με αποτέλεσμα την εξάντληση προσωπικού και πολλές αναζωπυρώσεις. Επιτακτική ανάγκη λοιπόν ενίσχυσης του μόνιμου, εποχικού και εθελοντικού ανθρώπινου δυναμικού και υλικοτεχνικού εξοπλισμού, ειδικότερα στα μικρά νησιά. Έλλειψη ενιαίων επιχειρησιακών πρωτοκόλων και εξάρτηση από τις προσωπικές αποφάσεις του εκάστοτε επικεφαλής στην κάθε πυρκαγιά. Δεν μπορεί δηλαδή στην κάθε πυρκαγιά να επαφίουμε την αντιμετώπιση της στην εμπειρία ή την μη εμπειρία του επικεφαλής της επιχείρησης. Πρέπει να υπάρχει ένα πρωτόκολλο που να τηρείται αυστηρά. Απουσία σοβαρής επικοινωνιακής εκστρατείας πρόληψης. Και αυτό είναι ένα θέμα που αφορά όλους μας. Οι Δήμοι εξακολουθούν να στερούνται επικαιροποιημένων σχεδίων, σύγχρονων σχεδίων πρόληψης. Υπάρχει έλλειψη ουσιαστικών αλλαγών στα δομικά στοιχεία του μηχανισμού. Εκπαίδευση, επιστημονική υποστήριξη, οικονομική διαφάνεια. Δεν έχουν δημιουργηθεί μέχρι σήμερα περιφερειακά συντονιστικά κέντρα. Οι ΕΜΟΔΕ δεν αξιοποιούνται σε πολυπληθείς ομάδες για δημιουργία αντιπυρικών λωρίδων με εργαλεία χειρός. Αυτά ήταν κάποια από τα πιο σημαντικά από τα αρνητικά. Είχαμε πει και τα θετικά. Είναι πάντως ένα βήμα, γιατί πιστεύουμε ότι με λίγη καλή θέληση και με συμμετοχή προπαντός όλων μας στις εθελοντικές ομάδες είναι δυνατόν να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Δεν λέει κανείς ότι θα σταματήσουν οι πυρκαγιές, γιατί είναι μέσα στις διεργασίες της φύσης, αλλά δεν θα έχουμε αυτές τις σοβαρές επιπτώσεις από πυρκαγιές που θα μπορούσαν να περιοριστούν και να αντιμετωπιστούν διαφορετικά. Και να συνεχίσουμε, μια και μιλήσαμε πριν για την αντιπυρική περίοδο, να συνεχίσουμε με ένα θέμα που μάλλον δεν το έχουμε δώσει τόσο σημασία όσοι θα έπρεπε. Και αναφέρομαι στο έδαφος. Για κάποιους από εμάς το έδαφος είναι ένα σκουπιδοδοχείο, είναι ένα κομμάτι της φύσης χωρίς εγγενή αξία, είναι νεκρή φύση, ένα άψυχο τεχνικό υλικό, μπορούμε να του κάνουμε ό,τι θέλουμε, ο καθένας μπορεί να επεμβαίνει.
Το έδαφος μπορεί να δηλητηριάζεται, να θρηματίζεται, να συσσωρεύεται, να καλύπτεται με διάφορα υλικά τεχνικά, με άσφαλτο, τσιμέντο, πλακόστρωτα, δρόμους, χωρίς κανένα έλεγχο, χωρίς κανένα προγραμματισμό, διότι είναι απλά κάτι που μπορεί να γίνει και δεν θα έχουμε επιπτώσεις. Το έδαφος για κάποιους μπορεί να αποψηλώνεται, να διαβρώνεται, να συμπιέζεται, να καλύπτεται, και όλα αυτά γιατί κανείς δεν αντιλαμβάνεται ότι ο τρόπος με τον οποίο χρησιμοποιούμε το έδαφος είναι ένας από τους βασικούς παράγοντες υποβάθμισης του περιβάλλοντος και τελικά υποβάθμισης της ποιότητας ζωής της δικής μας. Γιατί δεν είναι εύκολο ίσως για τους πολλούς να αντιληφθούν ότι μόνο το έδαφος μετατρέπει το θάνατο σε ζωή, και θα εξηγήσουμε πώς και γιατί, και γι' αυτό έχει χαθεί αυτή η ενσυναίσθηση στον κόσμο ότι το έδαφος πρέπει να προσεχθεί, είναι μια ελπίδα για μια καλύτερη ποιότητα ζωής, αλλά όπως είπαμε ο καθένας από εμάς, και αυτό το λέμε πάντοτε στην οικολογική ομάδα Ροδόπης από την ημέρα που ιδρυθήκαμε, ότι το περιβάλλον είναι υπόθεση όλων. Δεν πρόκειται να έρθει κάποιος μεσσίας και να μας σώσει και να αλλάξουν όλα ως εκ θαύματος. Πρέπει όλοι να αντιληφθούμε τι είναι αυτό που μας περιβάλλει και ποια είναι η δική μας ευθύνη απέναντι σε όλα αυτά που αντιμετωπίζουμε γύρω μας. Το έδαφος λοιπόν αποτελεί πραγματικά ένα από τα πολυτιμότερα αγαθά και ένα από τους κρισιμότερους παρόχους οικοσυστημικών υπηρεσιών. Και πολύ επιγραμματικά θα μπορούσαμε να σας αναφέρουμε για το έδαφος ότι το έδαφος αποτελεί ένα μη ανανεώσιμο και μη ανθεκτικό πόρο που καταστρέφεται εύκολα, ενώ ο σχηματισμός του είναι εξαιρετικά μακροχρόνιος. Οι επιστήμονες μας λένε ότι για να γίνουν 10 εκατοστά εδάφους πρέπει να περάσουν 2.000 χρόνια. Το έδαφος φιλοξενεί την υψηλότερη πυκνότητα ζωής της τάξης του 1,5 κιλού ανά τετραγωνικό μέτρο και τον πλουσιότερο βιότοπο φυτικών και ζωικών οργανισμών της γης, που αναφέρεται περίπου το 1/3 της χερσαίας βιοποικιλότητας, σε ένα δίκτυο ζωής που έχει πραγματικά θεμελιώδη σημασία για την υγεία των οικοσυστημάτων, για τη ρύθμιση φυσικών κύκλων και φυσικά κατ' επέκταση για τον άνθρωπο. Το έδαφος συνιστά μια φυσική διεξαμενή συγκράτηση νερού, μέρος του οποίου παραμένει διαθέσιμο στα φυτά και στους οργανισμούς που φιλοξενεί, ενώ ένα άλλο μέρος τροφοδοτεί και αναπληρώνει τα υπόγεια ύδατα στα πλαίσια του κρίσιμου ρόλου του ως προς τον κύκλο του νερού και το μετριασμό της διάβρωσης του εδάφους και των πλημμυρών. Επίσης, αποτελεί ένα φυσικό και βιολογικό φίλτρο θεμελιώδους σημασίας, διότι συγκρατεί και αποσυνθέτει ρήπους, προστατεύοντας τους υδροφορείς και τους επιφανειακούς υδάτινους πόρους. Επίσης, διαδραματίζει ένα σημαντικό ρόλο στον κύκλο του άνθρακα, μέσω της αποθήκευσης μεγάλων ποσοτήτων του, συμβάλλοντας καταλυτικά σε ρύθμιση του κλίματος και το μετριασμό της κλιματικής αλλαγής. Επίσης, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ενσωματώνει τη φυσική και την ανθρώπινη ιστορία, την ιστορία του τόπου, της πολιτικής μας κληρονομιάς και της γεωλογικής εξέλιξης. Κάπως έτσι θα πρέπει να βλέπουμε το έδαφος και όχι σαν κάτι που είναι νεκρό, άχρηστο και μπορούμε να το κάνουμε ό,τι θέλουμε. Το έδαφος πραγματικά είναι το αρχείο που μας δείχνει τις φυσικές διεργασίες, τις ανθρώπινες δραστηριότητες στο χρόνο και αποτελεί το θεμελιώδη κρίκο μέσα στα οικοσυστήματα της γης μεταξύ της ενέργειας και των θρεπτικών συστατικών, και όχι άδεια έχει
όχι άδικα, έχει χαρακτηριστεί ως το αόρατο θαύμα του οικοσυστήματος κάτω από τα πόδια μας. Παρ' όλα αυτά, όπως είπαμε, δεν του δίνουμε τη σημασία που θα έπρεπε. Ένα μικρό διάλειμμα και σε λίγο θα συνεχίσουμε πάλι, γιατί είναι πραγματικά ένα θέμα που πρέπει να το προσέξουμε. Και να συνεχίσουμε στο θέμα μας λοιπόν, που είναι το έδαφος. Και αφού είπαμε κάποια σημαντικά χαρακτηριστικά του που θα έπρεπε να τα αντιμετωπίζουμε διαφορετικά, ας δούμε και τι έκανε η Ευρωπαϊκή Ένωση τόσα χρόνια. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν μέχρι το 2020 δεν υπήρχε σχεδόν τίποτε που να αναφέρεται στον τρόπο που θα πρέπει να αντιμετωπίζουμε το έδαφος, την κάλυψή του κτλ. Όλα αυτά που λέγαμε μέχρι τώρα. Μια πρώτη πρωτοβουλία είχαμε με ένα σχέδιο στρατηγικής που αρέσκεται η Ευρωπαϊκή Ένωση να δημιουργεί για τη βιοποικιλότητα 2030, όπως το είχαν ονομάσει, και αυτό ήταν το Μάιο του 2020. Δεύτερο σχέδιο, στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το έδαφος 2030, που ανανεώθηκε το προηγούμενο σχέδιο και αυτό έγινε το Νοέμβριο του 2021. Δυστυχώς τα πράγματα από εκεί και ύστερα μάλλον μείνανε λίγο πίσω, μέχρι που φτάσαμε στις 26 Νοεμβρίου του 2025. Γι' αυτό και αυτό το θέμα το αναφέρω μέσα στα πλαίσια του απολογισμού της προηγούμενης χρονιάς, γιατί τότε, στις 26 Νοεμβρίου του 2025, είχαμε μια νέα νομοθετική πρωτοβουλία υπέρ του εδάφους, σε μια πολυαναμενόμενη για όσους γνωρίζουν οδηγία, την οδηγία 2360 του 25 περί παρακολούθησης του εδάφους, η οποία μάλιστα έχει ισχύ άμεσα από 16 Δεκεμβρίου του 2025. Η νέα αυτή οδηγία έρχεται να επικαιροποιήσει και να συμπληρώσει τις προηγούμενες δύο που αναφέραμε και να κλειδώσει έναν όρο που χρησιμοποιούν πάρα πολύ οι τεχνοκράτες, η πράξη συνήθως τους διαψεύδει, να κλειδώσει λοιπόν τη δημιουργία ενός ενιαίου καστικού πλαισίου υποχρεωτικών μέτρων αναφορικά με την προστασία του εδάφους, σύμφωνα με το οποίο τα κράτη-μέλη υποχρεούνται ως το 2050, ακούστε τι υποχρεούνται να κάνουν τα κράτη. Πρώτον, να πετύχουν μηδενικά επίπεδα ρύπανσης των εδαφών τους ή επίπεδα ρύπανσης μη επιβλαβή για τον άνθρωπο και τα οικοσυστήματα. Πώς το βλέπετε? Δύσκολο εγώ λέω, και μάλλον ακατόρθωτο, γιατί για να πετύχεις μηδενικά επίπεδα ρύπανσης του εδάφους πρέπει να έχουμε μαζέψει τα σκουπίδια που πετάμε παντού, πρέπει να ελέγχουμε όλα τα υγρά απόβλητα από τις διάφορες διαδικασίες βιοτεχνιών, εργοστασίων κτλ. Που πέφτουν στα ρέματα χωρίς επεξεργασία. Δεύτερον, να προβούν στην αποκατάσταση των υποβαθμισμένων εδαφών και τη διασφάλιση της υγείας και της βιώσιμης χρήσης τους. Τώρα, αν θέλετε να δείτε από αποκατάσταση, βγαίνοντας προς το δάσος της Νηφαίας, φαίνονται απέναντι τα λατομεία που έχουν 50 χρόνια που είναι έτσι και δεν έχει γίνει καμιά αποκατάσταση. Ας ελπίζουμε ότι θα αλλάξουν αυτά τα πράγματα, να είμαστε λίγο αισιόδοξοι για να μην μας πάρει και κάτι φορά, έτσι. Τρίτον, να διασφαλίσουν τη μέγιστη δυνατή ανάσχεση της συνεχούς κάλυψης και τεχνικοποίησης του εδάφους μέσω της αντιστάθμισης κάθε επέμβαση τεχνικοποίησης με την επαναφυσικοποίηση αστικοποιημένων ή τεχνικοποιημένων εδαφών ίσου μεγέθους. Αυτό είναι αυτό που λέγαμε. Ξεκινάμε, καταστρέφουμε κάτι, είτε γιατί το τσιμεντάρουμε, είτε γιατί κόβουμε το δάσος, και φυσικά ποτέ δεν αποκαθιστούμε κάτι, γιατί δυστυχώς, και αυτή είναι η πραγματικότητα, η αποκατάσταση μιας ζημιάς συνήθως κοστίζει πάρα πολύ και οι επιχειρηματίες δεν είναι διατεθειμένοι να ξοδέψουν χρήματα για να κάνουν κάτι τέτοιο. Και ένα τέταρτο, να παρακολουθούν την υγεία των εδαφών τους μέσω ενός κοινού συστήματος αξιολόγησης φυσικής, χημικής και βιολογικής κατάστασης,
εντοπισμού και διαχείριση των ρυπασμένων εδαφών και συνεχούς καταγραφής των ποσοστών κάλυψης και τεχνικοποίησης με στόχο την αποκατάσταση των όσων υποβαθμισμένων εδαφών, τη διασφάλιση ανθεκτικότητας, τη βιώσιμη χρήση τους, την προστασία της βιοποικιλότητας και την επισιτιστική ασφάλεια. Ναι, αυτά είναι αυτά που προβλέπει η νέα οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά η πραγματικότητα μας έχει δείξει ότι δυστυχώς κάποια κράτη, μέσα και η Ελλάδα, για πολλά θέματα προτιμά να πληρώσουν κάποια πρόστιμα παρά να γίνουν δυσάρεστοι, γιατί πολλές φορές το να προστατεύσουμε το περιβάλλον πρέπει να γίνουμε και δυσάρεστοι σε κάποιους που νομίζουν ότι μπορεί να κάνουν οτιδήποτε θέλουν χωρίς επιπτώσεις. Και όπως είχε πει ο Μπάρι Κόμονερ, που το αναφέραμε στην πρώτη μας εκπομπή με τη δικαιολόγηση του τίτλου της εκπομπής «Ο κύκλος που κλείνει», ένας από τους νόμους που διατύπωσε ήταν ότι δεν υπάρχει δωρεάν γεύμα στη φύση, που σημαίνει ότι αν κάτι καταστρέψεις θα το βρεις από κάπου αλλού. Δεν μπορείς να καταστρέφεις χωρίς να έχεις επιπτώσεις. Αυτή λοιπόν είναι η διαδικασία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το θέμα του εδάφους. Και για να κλείσουμε αυτό το θέμα, περιμένοντας να δούμε τα επόμενα χρόνια τι θα γίνει, να θυμίσουμε και αυτό να μας μείνει, ότι το έδαφος δεν είναι και δεν μπορεί να θεωρείται νεκρή φύση και τεχνητό υπόβαθρο της άκρης της ανάπτυξης των όποιων δραστηριοτήτων μας ενάντια στη φύση, αλλά πρέπει να το θεωρούμε ως ζωντανό δυναμικό, ένα οικοσύστημα πλήρες και μάλιστα την μήτρα των οικοσυστημικών υπηρεσιών που τελικά έχουν ανυπολόγιστη αξία, κάτι που ο άνθρωπος δεν θέλει να το καταλάβει, ενώ τελικά είναι αυτό που στηρίζει και εμάς, εννοώ την ανθρώπινη ζωή, γιατί μας προσφέρει πάρα πολλά πράγματα που δεν τα έχουμε συνειδητοποιήσει. Και να δούμε άλλο ένα θέμα που μου ήρθε τώρα στο μυαλό, γιατί η κουβέντα που γίνεται με την Μερκοσούρ, που τις χώρες της Λατινικής Αμερικής και τη σύμβαση για το εμπόριο χωρίς δασμούς και τα λοιπά, για αγροτικά προϊόντα που ακούσαμε τις τελευταίες ημέρες, υπάρχει κάτι που δεν ακούσαμε. Αυτό λοιπόν που δεν ακούσαμε είναι ότι ακόμα από πριν χρόνια, από το 2021, η Greenpeace μαζί με 200 ακόμα οργανώσεις και ομάδες αγροτών από όλη την Ευρώπη, 10 εκ των οποίων οργανώσεων είναι ελληνικές, έχουν ξεκινήσει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια για τα λεγόμενα νέα γενετικά μεταλλαγμένα προϊόντα. Υπάρχει μια προσπάθεια με τα προϊόντα που για την παραγωγή τους έχουν χρησιμοποιηθεί νέες γονιδιωματικές τεχνικές, όπως λέγονται NGT, να συμπεριληφθούν σε ξεχωριστούς καταλόγους και όχι στους κοινούς καταλόγους που είχε για τα μεταλλαγμένα η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίοι κατάλογοι προϋπέθεταν κάποιες πιο αυστηρούς ελέγχους, δηλαδή στην ουσία να παρακαμφθεί το μέχρι τώρα κανονιστικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Greenpeace λοιπόν μαζί με αυτές τις 200 οργανώσεις έχουν ξεκινήσει να προσπαθούν από το 2021, κάνοντας διάφορες παρεμβάσεις τόσο στην Ελλάδα, στους αρμόδιους υπουργούς οι οποίοι συμμετέχουν στο Συμβούλιο για να κατατεθεί ένα τελικό σχέδιο, αν και από την κατάθεση της αρχικής πρότασης για την αλλαγή των ισχύοντων κανονισμών για τα μεταλλαγμένα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που έγινε από το 2023,
Οι κυβερνήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν έχουν καταφέρει μέχρι σήμερα να συμφωνήσουν σε κάποια βασικά ζητήματα, όπως είναι οι πατέντες και η σήμανση. Η σήμανση είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είναι αυτό που ακούσαμε και από κάποιες δηλώσεις αγροτών τις τελευταίες μέρες, ότι θα έρχονται προϊόντα τα οποία δεν θα γνωρίζουμε τι και πώς παρήχθησαν και με ποια φάρμακα, ποιες διαδικασίες κτλ. Υπήρξε μια πολωνική πρόταση η οποία καλύπτει τόσο τις μεταλλαγμένες καλλιέργειες όσο και τα άγρια φυτά που παράγονται με τις λεγόμενες NGT, τις νέες γονιδιωματικές τεχνικές που σας ανέφερα, οι οποίες μπορεί να ενέχουν κινδύνους τόσο για την ανθρώπινη υγεία όσο για το περιβάλλον, γιατί είναι και κάποιες καινούριες διαδικασίες που δεν ξέρουμε τις μακροχρόνιες επιπτώσεις τους. Το προσχέδιο αυτής της πρότασης λοιπόν επικεντρώνεται στις πατέντες για τα φυτά, ενώ αγνοεί άλλα κρίσιμα ζητήματα όπως η χνηλασιμότητα, η ταυτοποίηση, η συνύπαρξη ή ενδεχομένως να υπάρχουν κίνδυνοι για τη φύση, για την ανθρώπινη υγεία. Η απορρίθμιση θα αυξήσει τον έλεγχο που ήδη ασκούν λίγες εταιρείες στους σπόρους, θέτοντας σε μειονεκτική θέση τους παραγωγούς μικρής και μεσαίας κλίμακας και ενισχύοντας με αυτόν τον τρόπο τον εταιρικό έλεγχο στους αγρότες. Θα σας θυμίσω, γιατί πιθανόν να μην το είχατε ακούσει, στη Γαλλία πριν από χρόνια κάποιος αγρότης αγόρασε σπόρους για να σπείρει στο χωράφι του και μετά κράτησε ένα κομμάτι από την παραγωγή ο άνθρωπος με την πρόθεση να σπείρει εκ νέου για την επόμενη παραγωγική περίοδο. Η εταιρεία όμως, δεν θυμάμαι τώρα, νομίζω ότι ήταν η Μονσάντο, αλλά μπορεί να ήταν κάποια άλλη, πάντως αυτού του μεγέθους εταιρεία, προσέφυγε στα δικαστήρια λέγοντας ότι εγώ για αυτούς τους σπόρους έχω την πατέντα και επομένως δεν μπορεί ο αγρότης να χρησιμοποιήσει ούτε ένα κομμάτι από τους σπόρους που παρήγαγε ο ίδιος. Πρέπει να ξανααγοράσει από την εταιρεία μας σπόρους εάν θέλει να σπείρει και τον επόμενο χρόνο και μαντέψτε, τελικά δικαιώθηκε η εταιρεία και καταδικάστηκε ο αγρότης. Αυτό λοιπόν είναι ο κίνδυνος εδώ που επισημαίνεται, διότι αν αυτά τα πράγματα πάρουν το δρόμο που πάνε να πάρουν, εάν δεν υπάρξει παρέμβαση και όλος ο έλεγχος είναι σε 4-5 παγκόσμιες εταιρείες, τότε οι αγρότες μας, άμα σπείρουν σιτάρι και θέλουν να κρατήσουν σπόρο για τον άλλο χρόνο, θα πρέπει να ξαναπάνε να αγοράσουν. Δεν μπορούν να σπείρουν από τη δική τους παραγωγή. Και εδώ λοιπόν έρχεται η Greenpeace με αυτές τις 200 περιβαλλοντικές οργανώσεις που σας ανέφερα πριν και εκφράζει αυτή την ανησυχία ότι τα νέα μεταλλαγμένα προϊόντα θα αποκλειστούν από τους ισχύοντες κανονισμούς, δηλαδή δεν θα συμπεριλαμβάνονται στη διαδικασία που προβλέπουν οι μέχρι τώρα κανονισμοί για τα μεταλλαγμένα, την υποχρεωτική σήμανση, τους ελέγχους ασφαλείας, τους μεθόδους ανίχνευσης. Και όπως δήλωσε σε μία από τις επιστολές η εκπρόσωπος της εκστρατείας της Greenpeace για τη βιώσιμη γεωργία, η υιοθέτηση της συμβιβαστικής πρότασης της Πολωνικής Προεδρίας έχει προωθηθεί βιαστικά χωρίς πρώτα να διασφαλιστεί ότι επιλύει τα πολλά προβλήματα που δημιουργεί. Η πρόταση θέτει σε κίνδυνο την επιχειρηματική δραστηριότητα των παραγωγών μικρής και μεσαίας κλίμακας και την υγεία των ανθρώπων και περιβάλλοντος μόνο και μόνο για να ενισχύσει τις μεγάλες εταιρείες σπόρων και αγροχημικών. Οι έλεγχοι ασφαλείας για τα περισσότερα νέα εντός εισαγωγικών μεταλλαγμένα έχουν εξαλειφθεί, επιτρέποντας την ανεξέλεγκτη απελευθέρωσή τους στη φύση και το διατροφικό μας σύστημα, παρόλο που ενέχουν σοβαρούς κινδύνους. Κάπου εδώ λοιπόν, φίλες και φίλοι, πρέπει να κλείσουμε την εκπομπή μας. Ο χρόνος περνάει γρήγορα όταν, τουλάχιστον όπως πιστεύουμε εμείς, τα θέματα είναι ενδιαφέροντα, και κάνοντας και ένα μάζεμα όλων αυτών που ακούστηκαν σήμερα,
πιστεύω ότι γίνεται και σε εσάς κατανοητό ότι μόνον εάν συμμετέχουμε όλοι σε όποιες δραστηριότητες είναι φιλικές προς το περιβάλλον, μόνο τότε μπορούμε να καταφέρουμε κάποια πράγματα που θα έχουμε και εμείς σαν άνθρωποι ένα καλύτερα ποιοτικό μέλλον. Μέχρι την άλλη συνάντησή μας, να περνάτε καλά και να θυμάστε ότι το περιβάλλον είναι υπόθεση όλων. Δεν θα μας σώσει κανείς άλλος παρά μόνον εάν οι ίδιοι αναλάβουμε τις ευθύνες μας για ό,τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Ήταν η εκπομπή «Ο κύκλος που κλείνει». Μια παραγωγή της Οικολογικής Ομάδας Ροδόπης. Την εκπομπή επιμελούνται και παρουσιάζουν μέλη της ομάδας.